Γεια σου σύμβουλε, είσαι σύμβουλος, αλλά είμαι και εγώ σύμβουλος. Εσύ είσαι νομικός σύμβουλος, αλλά εγώ είμαι σύμβουλος νοοτροπίας. Υπάρχουν και άλλοι σύμβουλοι. Υπάρχουν οι επιχειρηματικοί σύμβουλοι, οι business coaches, υπάρχουν οι σύμβουλοι προσωπικής ανάπτυξης, οι σύμβουλοι διοίκησης και πολλές ακόμα ειδικότητες προσώπων με ειδικές γνώσεις. Αλήθεια όμως, όλοι εμείς οι σύμβουλοι, τι ωφέλεια μπορούμε να παράγουμε σε ένα πελάτη? Πώς μπορούμε πραγματικά να βοηθήσουμε και ουσιαστικά έναν άνθρωπο που αγωνίζεται σε μια δυσεπίλητη κατάσταση? Τις περισσότερες φορές οι πελάτες μας στην Ελλάδα απευθύνονται στο σύμβουλό τους αφού έχουν επιχειρήσει τα πάντα μόνοι τους. Σπάνια υπερισχύει η νοοτροπία του «θέλω να επιχειρήσω σε μια νέα κατάσταση και θα προσλάβω πρώτα απ' όλα τον ειδικό». Αυτό δεν υπάρχει. Όπως και να έχει λοιπόν, είτε με το κάλεσμά μας το καλημέρα, είτε στο καλησπέρα, είτε έχει κάνει ήδη αποτυχημένες προσπάθειες ο πελάτης ή και κάτι έχει πετύχει, αλλά έχει φτάσει σε ένα διέξοδο, είτε το σίγουρο είναι ότι αδυνατεί πλέον να φέρει τα αποτελέσματα που αναζητά και γι' αυτό μας ζητά. Θέλει λοιπόν να προκαλέσει στη ζωή του μόνιμες λύσεις ή και δυνατόν να είναι βιώσιμες για ένα διάστημα, δηλαδή μέσα στο χρόνο βιώσιμες. Εμείς οι σύμβουλοι λοιπόν τι λέτε ότι μπορούμε να κάνουμε για να τον βοηθήσουμε σε αυτό το αδιέξοδο που βρίσκεται? Σίγουρα έχουμε την τεχνογνωσία. Βέβαια έχουμε και κάτι άλλο που καμιά φορά επηρεαζόμαστε, έχουμε και την εμπειρία. Δηλαδή και καμιά φορά κάνουμε λάθη, γιατί παίρνουμε την εμπειρία που είχαμε από έναν προηγούμενο πελάτη και την εφαρμόζουμε στον επόμενο πελάτη. Και αυτό δεν είναι σωστό. Εσείς οι νομικοί το κάνετε πάρα πολύ συχνά. Είχατε διαζύγιο την προηγούμενη εβδομάδα, έχετε τώρα διαζύγιο. Λες copy-paste το δικόγραφο. Δεν είναι έτσι. Πώς όμως είναι? Κανονικά πρέπει να μελετήσουμε την υπάρχουσα κατάσταση και να επιφέρουμε μικρές βελτιώσεις σε σημεία, αρχικά. Θα μου πεις, Σοφία, έχεις δει τι αμοιβή παίρνω ως νομικός? Δεν μπορώ να το κάνω αυτό που λες. Δεν έχω ούτε το χρόνο, ούτε την ενέργεια, ούτε τα μέσα, ούτε την τεχνολογία, ούτε τίποτα για να κάθομαι να μελετήσω την περίπτωση του κάθε μου πελάτη. Οπότε γι' αυτό αναγκάζομαι να το δώσω στην κοπέλα στο γραφείο και να κάνει copy-paste την προηγούμενη υπόθεση. Γιατί έτσι γίνεται. Okay. Στο course αυτό θα μάθεις πώς αλλιώς μπορεί να γίνει αυτή η κατάσταση. Θα μάθεις τι? Θα μάθεις μοντέλα σκέψης. Θα μάθεις καμβάδες. Θα έχεις τους καμβάδες και θα έχεις και τα πινέλα. Και όταν έρχεται ένας πελάτης σου, θα σου παίρνει μισή ώρα να ζωγραφίσεις την υπόθεσή σου σε καμβά. Ουσιαστικά οι ερωτήσεις που θα του κάνεις θα είναι τέτοιες που θα σου γεμίζουν τον καμβά. Και ένα κορίτσι από το γραφείο μπορεί να κάνει τις ερωτήσεις. Ακόμα και αυτοπαντοποιημένα μπορούμε να κάνουμε τις ερωτήσεις. Τις κατάλληλες ερωτήσεις που χρειάζεται εσύ να ξέρεις ως νομικός από την κάθε υπόθεση, από τον κάθε πελάτη που έχεις απέναντί σου, προκειμένου να του συμπληρώσεις το καμβά. Και τότε τι κάνεις? Αφού λοιπόν έχεις τον καμβά σου γεμάτο, μπορείς εσύ να αφιερώσεις λίγο χρόνο να μελετήσεις την υπάρχουσα του κατάσταση και γνωρίζοντας συστημικό τρόπο σκέψης και γνωρίζοντας πώς να επεξηγήσεις τους καμβάδες, μπορείς να του επιφέρεις μικρές βελτιώσεις σε σημεία αρχικά. Έτσι θα γίνεσαι πιο αποτελεσματικός και κυρίως πιο αποδοτικός, γιατί θα διαθέτεις μέθοδο και σύστημα. Θα μπορείς να διερευνάς είτε με ανάλυση, δηλαδή εξειδίκευση και εμβάθυνση, είτε με σύνθεση, δηλαδή άνοιγμα σκέψης, και πάντα θα έχεις ένα πρίσμα ολιστικής προσέγγισης. Αυτό που λέμε θα μπορείς να δίνεις λύσεις out of the box. Αυτό θέλει ο πελάτης σου από σένα. Γιατί ό,τι ήταν μέσα στο κουτί το έχει ήδη σκεφτεί και το έχει ήδη παλέψει. Από σένα θέλει το κάτι παραπάνω. Πώς όμως εσύ τώρα θα είσαι σίγουρος ότι έχεις παράξει την ορθή σκέψη?
Πώς όμως θα είσαι σίγουρος ότι θα είναι η καταλληλότερη αυτή που θα του προτείνεις κάθε φορά? Και πώς θα είσαι σίγουρος πόσο θα ανταμειφθείς γι' αυτό? Όλα αυτά λοιπόν θα τα συζητήσουμε στο course. Έχω δημιουργήσει ένα course που είναι συγκεκριμένα για όλα αυτά. Αυτή όμως τη διαφάνεια δεν ήθελα να την κάνω γι' αυτό. Αυτά θα τα μάθεις στο course, εύκολα πράγματα. Αύριο θα χρησιμοποιείς το design thinking σου και θα σχεδιάζεις δικόγραφο. Τι νομίζεις, μια ζωή θα γράφουμε λέξεις? Αυτά είναι τα απλά. Να σε ρωτήσω όμως κάτι. Τι είναι όμως αυτό που τελικά θέλει ο πελάτης σου? Θέλει μόνο την επίλυση του προβλήματός σου? Η εμπειρία μου λέει ότι δεν θέλει μόνο αυτό. Θέλει και αυτό. Αλλά ο καλός ο σύμβουλος κρατά ένα πελάτη όταν έχει καταφέρει να του δημιουργήσει όλη αυτή την απόδοση, διατηρώντας και συνδημιουργώντας μαζί του πολύτιμες σχέσεις. Πιστεύω βαθιά ότι τα πάντα είναι σχέσεις. Η αλλιώς προσέγγιση λοιπόν αυτό θα σου δείξει. Πώς μπορείς να είσαι 1. Αποτελεσματικός, 2. Αποδοτικός, 3. Να έχεις καλές σχέσεις, πολύτιμες σχέσεις. Πολύτιμες σχέσεις και συνεργασίες. Ένα πελάτη που κάνεις σήμερα και του δίνεις απόδοση και αποτελέσματα με σωστό τρόπο, με σύστημα και μέθοδο, τον κρατάς για πάντα. Είναι για πάντα με τα πελάτη σου. Χωρίς να έχεις εσύ κόστη διαφήμισης, είναι για πάντα πελάτη σου. Γιατί έχεις συνδημιουργήσει σχέση μαζί του. Θέλεις να δεις πώς γίνεται? Μπες στο course. Το course είναι λίγες θέσεις, έχει διάδραση, θέλω να συζητάμε, δεν θέλω να σου λέω μόνο εγώ όπως κάνω τώρα. Θα σου δείχνω μοντέλα, θα σου δείχνω σκέψεις και θα κάνουμε πράξεις, θα κάνουμε βιωματικές ασκήσεις. Θα μαθαίνεις τα μοντέλα μέσα από ασκήσεις. Θα μου φέρνεις δικές σου υποθέσεις και θα κάνουμε workshops. Είναι μόνο 3 ώρες την εβδομάδα, αλλά είναι πολύ πολύτιμες. Θα δεις ότι θα με σκέφτεσαι όλη τη εβδομάδα μέχρι την επόμενη Δευτέρα που θα είναι το course. 7 με 9 το βράδυ. Κλείσε τη θέση σου τώρα. 10 θέσεις έχω. Φιλιά πολλά. Σε περιμένω.